Ο τομέας μεταφορών της Νέας Δημοκρατίας διοργανώνει σήμερα μία συνάντηση με τα σωματεία των ταξί της Δυτικής Μακεδονίας. Ο λόγος είναι για να ξεκινήσει μια συζήτηση, μια διαβούλευση. Η Νέα Δημοκρατία έχει και θα έχει συγκεκριμένες και ξεκάθαρες θέσεις. Πιστεύει στην απελευθέρωση των επαγγελμάτων με κριτήρια και προϋποθέσεις. Πιστεύει ότι το χάος που επικράτησε τους προηγούμενους μήνες λειτουργήσε ανασταλτικά στο να προχωρήσουν κάποια πράγματα. Πιστεύουμε λοιπόν, μετά τη συνάντηση που είχα προσωπικά εγώ σαν τομεάρχης με τον Υπουργό Μεταφορών, και συνοηθήκαμε ότι πρέπει να προχωρήσει το νομοσχέδιο για το ταξί, πρέπει όλα αυτά που είχαν τόσους μήνες καθυστερήσει τα 2 τελευταία χρόνια να βρουν έναν δρόμο με συνεννόηση και συνένεση και με τους φορείς, τους κλαδικούς, αλλά και μεταξύ των κομμάτων, για να μπορέσουμε ένα-ένα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, τα έντονα προβλήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική γεωργία να ξεπερνιόνται. Πιστεύω λοιπόν ότι ο καθορισμός των κριτηρίων, των πληθυσμιακών κριτηρίων σε κάθε περιοχή είναι το πρώτο και σημαντικότερο θέμα που θα μειώσει και το νομοσχέδιο, εάν θα είναι ένα νομοσχέδιο που περιμένουμε να το δούμε από την κυβέρνηση, ένα νομοσχέδιο συγκεκριμένο και να λύνει τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί, πιστεύω ότι θα είναι ένα πρώτο βήμα στο να ξεπερνιόνται πράγματα μέσα από μια κυβέρνηση η οποία έχει συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης. Το συγκεκριμένο έχει να κάνει, θα είναι 19, 20 ή 30 Φεβρουαρίου, για να μπορέσουμε έτσι να δώσουμε λύσεις στα προβλήματα τα οποία χρονίζουν στον τόπο μας. Είναι το σημαντικότερο πληθυσμιακό. Υπάρχουν πολλά άλλα ισοδύναμα κριτήρια, όπως είναι εάν θα γίνονται οι αγροτικές των, το πώς θα γίνονται, το να υπάρχει απόλυτη διαφάνεια στον τρόπο της αγροτικής, το να υπάρχει φορολόγηση και μην υπάρχει διαφυγή χρημάτων που το κράτος χάνει, στο τι ακριβώς θα γίνει με τις έδρες, τον ταξί, αν θα λειτουργήσουν με καλλιτεχνικούς δήμους ή όχι. Είναι ζητήματα τα οποία είναι ισότιμα και εισάξια. Αλλά το πρώτο και κυρίαρχο για να μπούμε σε ένα διάλογο με την κυβέρνηση και την Υπουργεία Μεταφορών είναι καθαρά το κριτήριο το πληθυσμιακό. Σήμερα, αυτό που συνηθίζω να λέω είναι ότι είτε είσαι στο Σύνταγμα, είτε είσαι στην Κοτσάνη, ή σε οποιαδήποτε άλλη νομό της χώρας μας, το να βρεις ταξί δεν χρειάζεται παραπάνω από 1 λεπτό. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχουν δυνατότητες να δοθούν κάποιες άδειες πλέον. Αυτό σημαίνει ότι είναι λάθος η πολιτεία να δημιουργήσει μια νέα κατηγορία ανέργων υπερχρεωμένων. Γιατί το επάγγελμα σήμερα δεν είναι αυτό που ήταν πριν από μερικά χρόνια. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο απλά συντηρεί μία οικογένεια και τίποτα παραπάνω. Άρα λοιπόν έχουμε υποχρέωση σαν πολιτεία να πετύχουμε μια αξιοπρέπεια και σοβαρότητα και στον κλάδο αυτό και σε πολλούς άλλους κλάδους, ώστε να αναβαθμίσουμε το επάγγελμα, να ανοίξουμε την αγορά, να ενθαρρύνουμε την αγορά, χωρίς όμως να φθαρεί ο κοινωνικός ιστός. Πάνω στην απελευθέρωση, ο καθένας ό,τι νομίζει ότι είναι σωστό θα το πει στον βουλευτή της Δημοκρατίας του κ. Παπαδόπουλου και από εκεί και πέρα θα δούμε τι μπορεί να κάνει. Συμφωνούμε ως προς τα πληθυσμιακά κριτήρια, μεταβίβαση αδειών, δηλαδή αυτά που ισχύουν στις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από εκεί και πέρα πρέπει να διαμορφώσουμε από κοινού ένα πλαίσιο ομοσπονδία, σωματεία με τους αρμόδιους φορείς για να προχωρήσουμε σε οποιαδήποτε βελτίωση μπορεί να υπάρξει. Είχαμε σήμερα εδώ πέρα να ακούσουμε τις απόψεις της Νέας Δημοκρατίας για το νέο νομοσχέδιο το οποίο είναι να έρθει τις επόμενες μέρες στην Βουλή. Αν και γνωρίζουμε τις θέσεις, υπάρχουν πάρα πολλά παραθυράκια τα οποία θα πρέπει να επιληθούν, τα οποία θα πρέπει να κλείσουν τέλος πάντων για όλους μας, για να ξέρουμε και εμείς πού κατευθυνόμαστε και πώς θα γίνει αυτή η απελευθέρωση. Θα ήθελα να πω είναι ότι ο κλάδος στο ταξί χρειάζεται οπωσδήποτε εξυγίανση. Πρέπει να ξεκινήσουμε με βάση κάποια νέα δεδομένα, κάποιο νέο κανονισμό. Αυτό όμως που πήγε να κάνει ο προηγούμενος Υπουργός, ο κ. Δρακούσης, δηλαδή την πλήρη απελευθέρωση, αυτό είναι μια καταστροφή για όλους. Η κατάσταση πλέον έγινε με τη δουλειά αφόρητη, με την νομική κρίση και γενικά η περιοχή πιστεύω ότι δεν σηκώνει ούτε μια άδεια να πάμε.
Είμαστε ήδη που είμαστε μόνο στις έδρες, μια από 4.000 και πιστεύουμε ότι τουλάχιστον τα πληθυσμιακά κριτήρια είναι απαραίτητα. Το θέμα σε εμάς δεν είμαστε ενάντια στην απελευθέρωση, απλώς αυτό που παλεύουμε και φωνάζουμε είναι τουλάχιστον το πληθυσμιακό κριτήριο και η ισχύ της άδειας, να μην χάνεται η άδεια. Το πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί σε όλη την Ελλάδα με τη διαδικασία αλλαγής του καθεστώτος χορήγησης αδειών για τα ταξί έχει δημιουργήσει οξύσεις και εντάσεις. Στη Δυτική Μακεδονία ευτυχώς το σύνολο των εμπλεκομένων σε αυτή τη διαδικασία έδειξαν αυτοσυγκράτηση, ήθος και αξιοπρέπεια. Γι' αυτό και δεν είχαμε να αντιμετωπίσουμε ιδιαίτερα προβλήματα. Στη Δυτική Μακεδονία αυτό το διάστημα δεν έχουν εκδοθεί νέες άδειες ταξί. Περιμένουμε τις αποφάσεις της Βουλής των Ελλήνων μετά από πρωτοβουλίες του αρμόδιου Υπουργείου, όμως σε κάθε περίπτωση θεωρούμε ότι η παροχή υπηρεσιών στους συμπατριώτες μας από τους ταξιτζίδες είναι κάτι το πολύ σημαντικό και ότι η προσωπική μου άποψη είναι ότι σε αυτές τις διαδικασίες θα πρέπει να υπάρχουν κάποια σημεία αναφοράς, κάποια όρια, κάποια κριτήρια.